Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Λίτσα μου. Δεν ξέρω αν θα είσαι εδώ το Σαββατοκύριακο. Πάντως έχω να προτείνω κάτι πάρα πολύ ωραίο για την Κυριακή. 16 του μηνός, λοιπόν, Κυριακή, η Πρεσβεία της Δημοκρατίας του Ιράκ στην Αθήνα, υπό την αιγίδα του Υπουργείου Πολιτισμού και Αθλητισμού, συνδιοργανώνει με τον Οργανισμό Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας του Δήμου Αθηναίων έναν αγώνα δρόμου 5 χιλιόμετρων στην καρδιά της Αθήνας. Αν έχετε λοιπόν χρόνο, γύρω από την Ακρόπολη, στην καρδιά της Αθήνας, μπορείτε να τρέξετε 5 χιλιόμετρα. Είναι η απόσταση και είναι πολύ σημαντικό, διότι τα μισά έσοδα θα διατεθούν υπέρ του Κέντρου Κοινωνικής Πρόνοιας Αττικής, στη Βούλα, και του Κέντρου Υποδοχής και Αλληλεγγύης του Δήμου Αθηναίων. Αν αγαπάτε τον αθλητισμό και την ελευθερία, είναι μια πολύ ωραία ιδέα για την Κυριακή 16 του μηνός. Εγώ θέλω να προσθέσω σε αυτό που είπες, Βεβαίως. ότι πραγματικά γύρω στην Ακρόπολη, γιατί οι αρχαίοι μου πρόγονοι ήξεραν έχει εκπληκτική ενέργεια. Έχει. Όχι μόνο αυτές τις μέρες, γενικά να κατεβαίνετε βόλτες, να περπατάτε σε αυτά τα μέρη, γιατί είναι πάρα πολύ ωραία σε ενεργειακό επίπεδο.